Δεν ξέρω αν φύγουμε. Ευχαριστώ πολύ. Είναι μεγάλη μου τιμή που βρίσκομαι μαζί σας σήμερα. Καταγωγή μου είναι από εδώ κοντά, από Κοζάνη. Οπότε όλη την περιοχή τη νιώθω πατρίδα μου. Το ίδιο και τα Τρίκαλα. Αυτό που σκέφτηκα να μιλήσω, γιατί μεγάλη κουβέντα για δημιουργικότητα, καινοτομία. Άλλωστε τα Τρίκαλα έχουν πρωτοπορήσει σε τέτοια θέματα και με το αυτόνομο λεωφορείο, με το 5G, είναι ένα μέρος το οποίο συζητιέται πολύ. Και ένα κομμάτι το οποίο είναι καθοριστικό για την καινοτομία και την δημιουργικότητα είναι η ηγεσία. Με την ηγεσία ασχολήθηκα πάρα πολλά χρόνια, λόγω και της δουλειάς μου και στο εξωτερικό. Είναι ένα κομμάτι που ακούγεται πολύ απλό, αλλά καμιά φορά και από αυτά που είπε ο Πέτρος, αν ακούσατε, στο οποίο θα κάνω μια-δυο αναφορές. Η ηγεσία είναι αυτή που καθορίζει εάν θα συμβούν ή όχι κάποια πράγματα και σαφώς είναι αυτή που καθορίζει την κουλτούρα μιας επιχείρησης. Ένα πράγμα το οποίο έχει πολλές φορές μεγάλη σημασία να καταλαβαίνουμε όταν μιλάμε για δημιουργικότητα και καινοτομία, τι είναι το ένα και τι είναι το άλλο. Η δημιουργικότητα έχει να κάνει περισσότερο με τη φαντασία. Σκέφτομαι πράγματα, φαντάζομαι λύσεις. Το δεύτερο κομμάτι όμως που είναι η καινοτομία αυτή καθεαυτή, είναι το να μπορώ να τα κάνω αυτά τα πράγματα πράξη. Είναι διαφορετικό να σχεδιάζεις, διαφορετικό να φαντάζεσαι και διαφορετικό να το πετυχαίνεις και να δημιουργήσεις ένα υλικό αποτέλεσμα που το έχεις μπροστά σου. Όσον αφορά τη δημιουργικότητα, ένα κομμάτι της δημιουργικότητας έχει να κάνει με το μυαλό. Έχουμε πολλές γνώσεις μέσα μας. Αυτές οι γνώσεις προέρχονται από διάφορα πεδία. Δεν είναι ένα συγκεκριμένο, μια τεχνική ικανότητα ή κάτι το οποίο γνωρίζουμε από την εμπειρία μας στην επαγγελματική. Το σύνολο όμως αυτών, όταν συνδυαστεί, είναι αυτό που μπορεί να δώσει το επόμενο βήμα. Άρα ο συνδυασμός όλων αυτών των πραγμάτων είναι που μπορεί να μας δώσει αυτό που λέμε δημιουργικότητα. Και οι δημιουργικοί ηγέτες στην πραγματικότητα τι κάνουν? Σκέφτονται και ενεργούν πέρα από τα όρια που ορίζουν την αποτελεσματικότητά μας. Έχουμε μια αποτελεσματικότητα γιατί δουλεύουμε με έναν αλφα τρόπο. Όταν αυτό το πράγμα το ξεπεράσουμε, αυτό είναι το αποτέλεσμα μιας δημιουργικής σκέψης, γιατί περνάμε από τα όρια αυτά που μας έχουν καθορίσει. Είναι σαν κάτι μικροπροβλήματα που μας βάζουν κάποιες τελείες ενώστατα με 4 γραμμές, που φτάνει και λες, αν δεν βγω έξω από το τετράγωνο που ορίζεται, να τραβήξω μια γραμμή πιο μακριά από ό,τι το μυαλό μου ορίζει, δεν πρόκειται ποτέ να βρω λύση. Όσον αφορά την απάντηση στις ευκαιρίες και την αντιμετώπιση προβλημάτων, είναι δεδομένο. Αλλά δημιουργικός είναι αυτός όχι μόνο που απαντά σε αυτά που υπάρχουν, αλλά εντοπίζει πριν καν συμβούν προβλήματα που μπορεί να προκύψουν και βρίσκει λύσεις πριν καν προκύψουν τα προβλήματα. Αυτό βελτιώνει πάρα πολύ την ταχύτητα. Και στην πραγματικότητα δίνει ένα άλλο αίσθημα και στην ίδια την ομάδα που ασχολείται με τη δημιουργικότητα, δίνει άλλη αυτοπεποίθηση, άλλο ενθουσιασμό. Υπάρχουν διαφορετικά κομμάτια καινοτομίας. Είναι το κλασικό, λέμε, ένα προϊόν. Πολλοί φανταζόμαστε την καινοτομία σαν κάτι το οποίο φτιάξαμε, το οποίο βγάλαμε στην αγορά, το λανσάραμε. Ή πιθανώς κάποια υπηρεσία. Στην πραγματικότητα, αυτό το λίγο παραπέρα της καινοτομίας, αν θέλετε, της δημιουργικότητας, έχει να κάνει με πιο άειλα πράγματα. Μια διαδικασία αυτή καθεαυτή είναι ένα κομμάτι καινοτομίας που μπορεί να φέρει τεράστιες διαφορές. Η ίδια η διανομή. Η Amazon στην πραγματικότητα, ο τρόπος που χειρίστηκε το θέμα της διανομής, το logistics ουσιαστικά, ήταν κάτι το οποίο ήταν καινοτόμο. Δεν ήταν στην πραγματικότητα. Ήταν υπηρεσία, ναι. Αλλά υπάρχουν και άλλα πράγματα μέσα στο πώς έχει δομηθεί όλο αυτό το πράγμα για να μας δώσει το αποτέλεσμα που μας δίνει. Τα μοντέλα, τα επιχειρησιακά. Τι είμαστε, τι μορφή επιχείρησης είμαστε. Ακούγαμε χθες, είχαμε μια κουβέντα για τον Παπαστράτου. Και λέγαμε ότι βγήκε και λέει ότι θα σταματήσουμε στην πραγματικότητα το κάπνισμα. Πια μια εταιρεία η οποία παράγει καπνό. Έτσι. Και φυσικά ο τρόπος που λειτουργεί το management είναι και αυτό ένα κομμάτι το οποίο θα έπρεπε να βρούμε καινοτόμους τρόπους να αφήσουμε τη δημιουργικότητά μας ώστε να γίνει πιο παραγωγικό. Έρευνα.
Οι περισσότεροι από τους senior executives εταιριών, άνθρωποι δηλαδή με εξουσία στα χέρια τους, που διοικούν, και σαφώς πολλοί από αυτούς είναι ηγέτες στα τμήματά τους, πιστεύουν ότι ναι, μεν μας ενδιαφέρει η δημιουργικότητα, θέλουμε να είμαστε δημιουργικοί, αλλά θεωρούν τον εαυτό τους κάπως, ίσως, λίγο ικανό για την ποιότητα των αποφάσεων που παίρνουν ώστε να προωθήσουν αυτή τη δημιουργικότητα. Στην πραγματικότητα, αυτοί οι άνθρωποι νιώθουν ότι κάτι δεν πάει καλά και επικεντρώνονται και λένε ότι η εταιρική κουλτούρα και οι άνθρωποι που έχω είναι αυτοί που θα με οδηγήσουν. Αλλά φαντάζονται στις περισσότερες περιπτώσεις ότι δεν τους έχουν. 98% θεωρούν την καινοτομία σαν την κινητήρια δύναμη για ανάπτυξη, απόδοση κτλ. Και επίσης πάντα αντιλαμβάνονται τα στελέχη ότι όσο και να θέλουμε να λέμε ότι είμαστε δημιουργικοί, καινοτομούμε, κάνουμε πράγματα, έρχεται κάποιο αφεντικό ή έρχεται, αν θέλετε, το ΔΣ ή αν θέλετε η ίδια η αγορά και μου λέει: ξέρεις, σε αυτό το χρονικό περιθώριο θέλω αυτά τα αποτελέσματα. Οι βραχυπρόθεσμοι στόχοι δεν σταματάνε ποτέ. Επίσης, η απόδοση της επιχείρησης είναι ένα δεδομένο το οποίο δεν σου επιτρέπει την άνεση χρόνου τόσο πολύ, ώστε να κάνεις αυτό που φαντάζεσαι. Αυτό βέβαια μπορεί να αποτελέσει τελικά μια φθηνή δικαιολογία. Γιατί είναι διαφορετικό να μην σταματάς να κυνηγάς κάποιους στόχους. Από την άλλη όμως μεριά, δεν μπορεί να πεις ότι για λογαριασμό των στόχων, των βραχυπρόθεσμων που έχω, θα σταματήσω να είμαι δημιουργικός. Θα σταματήσω να καινοτομώ, να προσπαθώ. Και σαν manager προσπαθείς με διαφορετικό τρόπο. Έχεις έναν οργανισμό να χειριστείς μια ομάδα. Εκεί θα δείξεις τη δημιουργικότητά σου. Ρωτώντας λοιπόν αυτούς τους 600 senior executives σε εταιρείες, κατέληξαν στο εξής. 29% λένε ότι το innovation, η καινοτομία, λειτουργεί στην επιχείρησή μας σε επίπεδο ad hoc. Δηλαδή, έρχεται κάτι και το αντιμετωπίζουμε στο επίπεδο διοίκησης σαν ένα θέμα το οποίο μας προέκυψε. 25% λένε ότι είναι μέρος της ηγεσίας, της ανώτερης της εταιρείας στην ατζέντα. 19% λένε ότι δεν το έχουν καθόλου. Δηλαδή, η ανώτατη διοίκηση της εταιρείας δεν ασχολείται στην ατζέντα της με τα θέματα αυτά. Και υπάρχει και ένα 27% που λέει ότι η καινοτομία γενικά, σαν μια πρόκληση για την επιχείρηση, είναι ενταγμένη μέσα στην ατζέντα 100% της top διοίκησης. Όσο και να ακούγεται αυτό ότι τι σχέση μπορεί να έχει, πιστέψτε με, το πώς βλέπεις κάτι είναι το πώς το αντιλαμβάνεσαι. Και όταν αντιλαμβάνεσαι την καινοτομία σαν ένα κομμάτι της στρατηγικής της επιχείρησής σου, σίγουρα στείνεις την επιχείρηση διαφορετικά. Αυτό όμως που βγαίνει από την έρευνα είναι το εξής. Ωραίες οι προθέσεις, είναι καλό να θέλω να γίνει κάτι, αλλά το θέμα είναι ότι φαίνεται ότι υπάρχει ένα κενό από το τι θέλουν και πώς φιλοδοξούν να φέρουν την καινοτομία και την δημιουργικότητα στην επιχείρηση, από το τι υπάρχει στην πραγματικότητα. Και στην περίπτωση αυτή, αν αλλάξεις οργανωτικές δομές ή αν πεις ότι θα στήσω κάποιες άλλες επιπλέον διαδικασίες από μόνα τους αυτά τα δύο στοιχεία, δεν αποτελούν λύση σε καμία περίπτωση για το πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε. Παράδειγμα, ένας γενικός διευθυντής, CEO, ας μην πω γενικός διευθυντής, εκτελεστικός διευθυντής. Άνθρωπος με πολλά χρόνια, έξυπνος, παθιασμένος, ήταν purpose-driven. Στην πραγματικότητα έβλεπε μπροστά του, είχε ένα σκοπό, σεβαστός από τους ανθρώπους, αγαπητός γενικά, σκληρός, αυτοπεποίθηση, αποτελεσματικός, αποφασιστικός. Είναι από τους ανθρώπους που λένε get the job done. Να τελειώνουμε με τη δουλειά, να την κάνουμε, να την προχωρήσουμε. Έχει μερικά άλλα στοιχεία. Υπερβολικός έλεγχος, τάση για γρήγορη κρίση, σίγουρος για την ορθότητα των αποφάσεών του. Αυτά όλα τα στοιχεία θα τα δούμε λίγο παρακάτω, στο πώς αυτά μπορεί να επηρεάζουν τον τρόπο που λειτουργεί και τον τρόπο που επηρεάζεται η ομάδα. Φανταστείτε, αυτός ο άνθρωπος πέρασε από ένα assessment ψυχολογικό, αυτά τα τεστ που κάνουν, από 360 μοίρες feedback που παίρνει, όπως κάνουν πολλές εταιρείες στη δουλειά τους. Είδε αυτά τα στοιχεία, τόνιζε ότι είναι έξυπνος, ότι είναι παθιασμένος, ότι γνωρίζει τη δουλειά του κτλ. Αλλά ανέφερε επίσης ότι είναι λίγο υπερβολικός στον έλεγχο, θέλει να περνάνε όλα από τα χέρια του, έχει τάση να κρίνει γρήγορα και είναι υπερβολικά σίγουρος για αυτό που πιστεύει. Όταν λοιπόν ήταν με την ομάδα των διευθυντών του, λέει: κοιτάξτε να δείτε τι μου λένε αυτά. Ωραία. Τουλάχιστον τώρα ξέρετε
πως πρέπει να τροποποιήσετε τη στάση σας για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε μαζί. Είναι ένας τρόπος σκέψης. Έτσι. Εγώ είμαι αρχηγός, κανονίστε αυτός είμαι εγώ, κάντε αυτό που καταλαβαίνετε για να είμαστε καλά. Αυτό δείχνει ότι δεν πιστεύει ότι μπορεί να αλλάξει. Ένα. Και δεύτερον, αυτό είναι μια ανθρώπινη αντίδραση, η οποία πολλές φορές γίνεται ασυναίσθητα τελείως, γιατί προστατεύουμε το εγώ μας. Όλα αυτά προκαλούν έναν ηγέτη που γίνεται εμπόδιο και η σταθερή προβολή της ταυτότητας και η άμυνα που προκαλείται όταν αυτό το εγώ έρχεται σε μια κατάσταση κρίσης, μας κάνει να γενικεύουμε. Και αυτές οι γενικεύσεις μπορεί να κάνουν έναν άνθρωπο ο οποίος ηγείται ομάδας να στρίψει προς εντελώς διαφορετική κατεύθυνση από αυτή που πρέπει. Αυτό είναι που ονομάζουμε παγίδα ταυτότητας. Και επειδή μιλάμε για ηγεσία και για ηγέτες, το σημαντικό είναι να καταλάβουμε ότι πολλοί πιστεύουμε ότι έχουμε αλλάξει. Αν γυρίσετε και θυμηθείτε τη ζωή σας, πώς ξεκινήσατε μέχρι σήμερα, αντιλαμβάνεστε πόσο έχετε αλλάξει. Πολλοί από εμάς, και εγώ προσωπικά, πιστέψτε με, όταν διάβαζα κάποια από αυτά τα πράγματα, έβρισκα πράγματα που κάνω λάθος. Και συνεχίζω, μην φανταστείτε ότι τα έχω βελτιώσει. Απλά τουλάχιστον ξέρω που είμαι λάθος και προσπαθώ να αλλάξω μερικά πράγματα. Στα χρόνια που έρχονται, πιστεύουμε πολλές φορές ότι δεν θα μπορέσουμε να αλλάξουμε ποτέ. Θεωρούμε την ταυτότητα παγιωμένη και θεωρούμε ότι για να λύσουμε τα προβλήματα, το πρόβλημα είναι να μείνουμε σχετικοί με την ταχύτητα που αλλάζουν τα πράγματα. Όχι με το να αλλάξουμε εμείς. Επόμενο πρόβλημα είναι ότι κοιτάμε έξω για πληροφορίες. Ψάχνουμε να βρούμε τα πάντα έξω, ποτέ δεν γυρνάμε να δούμε μέσα μας τι είναι αυτό το οποίο δίνει νόημα σε αυτά που γνωρίζουμε. Το ότι γνωρίζουμε μερικά πράγματα και το πώς τα γνωρίζουμε και γιατί θεωρούμε μερικά πράγματα σωστά είναι κάτι που θα έπρεπε ένας ηγέτης πάντα να κάνει. Γιατί μπορεί να αντιληφθεί πράγματα τα οποία είναι λάθος τοποθετημένα μέσα. Παγιδευόμαστε λοιπόν στο εγώ και αυτή η παγίδα είναι τεράστια και προκαλείται από 4 παγίδες του ίδιου του μυαλού. Αυτές οι 4 παγίδες, fearsome, foursome, όπως αναφέρεται, που μου άρεσε πάρα πολύ, γι' αυτό το έγραψα και στα αγγλικά, μία από τις παγίδες είναι οι απλές ιστορίες. Βασιζόμαστε σε απλές ιστορίες, μας αρέσουν οι απλές ιστορίες, γιατί δεν μας βάζουν σε πολύπλοκες καταστάσεις. Το μυαλό μας αρέσκεται σε αυτό. Έλα όμως πολλές φορές όταν έχουμε απλές ιστορίες, τυφλωνόμαστε από την πραγματική, γιατί την απλοποιούμε υπερβολικά. Η αίσθηση του να είμαι εγώ ο σωστός. Αυτό που λέω είναι εγώ. Είναι σωστό. Γιατί έχω την πεποίθηση. Και αυτό το να νιώθω ότι είμαι σωστός εγώ σε αυτό που λέω, είναι κάτι όπως είναι η ανάγκη και ο θυμός. Είναι ανάγκη, θυμός, εγώ θα έλεγα και έρωτας. Είναι συναίσθημα. Είναι κάτι που μας κάνει να λειτουργούμε με ένα συγκεκριμένο τρόπο και είναι σταθερά συνδεδεμένο με την πεποίθηση και όχι με τη λογική. Δεν προκαλείται αυτή η αίσθηση του «εγώ έχω δίκιο» από τη λογική. Είναι συναίσθημα. Και είναι μια παγίδα. Συμφωνία. Έχω βρει τον εαυτό μου τόσες φορές να μην αντέχω τη διαμάχη και σε επίπεδο φιλίας. Είμαι με κάποιους φίλους μαζί, πίνουμε έναν καφέ. Βέβαια είναι διαφορετικό με τους φίλους, γιατί λες δεν θέλω τώρα να τσακωθώ, να χαλάσω τη διάθεση της ομάδας, αλλά στην επιχείρηση υπάρχουν και άλλες υποχρεώσεις. Δεν είναι το να είμαι μόνο καλός, είναι να γίνει τη δουλειά σωστά. Συμφωνία λοιπόν, προσπαθούμε να σταματήσουμε τη διαμάχη. Αυτή η διαμάχη και η συμφωνία, να θυμάστε ότι προκαλεί πολλές φορές τέτοιο στρες που θυμίζει το physical pain, θυμίζει το φυσικό πόνο που νιώθουμε όταν χτυπάμε. Και αυτό το πράγμα ταράζει την ψυχή μας. Και προσπαθούμε να τα αποφύγουμε, αλλά αυτό είναι παγίδα. Ειδικά όταν προσπαθείς να προωθείς τη δημιουργικότητα και την καινοτομία. Μας στερεί λοιπόν από καλές ιδέες. Έλεγχος. Αυτό, και αν είναι συνδεδεμένο με την αίσθηση επιτυχίας, έχω πρόβλημα και εγώ με αυτό. Τεράστιο πρόβλημα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος που του δίνουν ευθύνες και δεν μπαίνει στη διαδικασία να πει, ξέρεις, εγώ νιώθω καλά, να νιώθω την ευτυχία ότι είμαι χαλαρός, ότι δεν περιμένω κάτι να έρθει. Θέλω να έχω απόλυτο έλεγχο. Τεράστιο θέμα. Έχει να κάνει με το πώς νιώθει ο καθένας. Έχει να κάνει με το πόσο καλά εξασκεί τον εαυτό του. Μερικές φορές είναι καλό να χάνεις τον έλεγχο. Και είμαι σίγουρος ότι αν γυρίσετε και σκεφτείτε, υπάρχουν ευτυχισμένες στιγμές στη ζωή του καθενός από εσάς, όπως και τη δική μου, που όταν έχασα τον έλεγχο, πέρασα καλύτερα. Οπότε, μερικές φορές αξίζει το λόγο αξίζει να μην πέφτεις σε αυτή την παγίδα και να αφήνεις την ίδια τη μοίρα, τη ζωή την ίδια, αν θέλετε,
τον τρόπο που κινούνται από μόνα τους τα πράγματα να φέρουν το αποτέλεσμα που πρέπει. Το να τις στέκεσαι μερικές φορές δεν είναι η καλύτερη στρατηγική. Σαφώς το μυαλό, τα συναισθήματα ακολουθούν και αυτά μια φυσική εξέλιξη. Γεννιόμαστε, μεγαλώνουμε σαν άνθρωποι, σαν σώματα. Αυτό το πράγμα συμβαίνει και στο μυαλό μας. Όταν μεγαλώνουμε και φτάνουμε στην ενήλικη ζωή, πολλές φορές βλέποντας έναν άνθρωπο, λες μεγάλος, από παιδί έγινε μεγάλος. Περιμένεις μια συμπεριφορά, αλλά δεν μπορείς να γνωρίζεις ποιος είναι ο τρόπος που λειτουργεί το μυαλό του. Και εδώ είναι μεγάλο το θέμα το οποίο μπορεί να ανοίξει κανένα σαν συζήτηση για να πει ότι, σαν ηγέτης μιας ομάδας, θα πρέπει να έχω μια συγκεκριμένη μορφή του τρόπου που αντιλαμβάνομαι τον κόσμο. Φανταστείτε το μυαλό σαν ένα κορμό δέντρου. Φανταστείτε μια τομή δέντρου, έχει τους ρόζους, τους κύκλους. Αυτοί οι κύκλοι αντιπροσωπεύουν συγκεκριμένες μορφές που περνάει στάδια ο εγκέφαλός μας μέχρι να φτάσει στο σημείο που είμαστε. Το πρώτο είναι όταν είμαστε μικρά παιδιά. Από εκεί και μετά συνεχίζει και θα δούμε πώς, αλλά το πιο σημαντικό από όλα που πρέπει να θυμάται κανένας, για να εξελιχθεί το μυαλό και να φτάσει σε ένα επίπεδο τέτοιο που να μπορεί να αντιμετωπίσει την πολυπλοκότητα της σημερινή με αποτελεσματικό τρόπο και να ηγηθεί ομάδων, θα πρέπει ένα από τα χαρακτηριστικά του να είναι η ταπεινοφροσύνη. Όταν θεωρείς ότι τα ξέρεις όλα, συνήθως δεν μπορείς να αλλάξεις και παγιδεύεις και το μυαλό σου. Πρώτη μορφή μυαλού, αυτοκυρίαρχο. Έτσι το ονομάζω, είναι self-sovereign, I think. Ναι, νομίζω self-sovereign είναι ο αγγλικός τίτλος. Το ονομάζω αυτοκυρίαρχο σε μια μετάφραση. Αυτό είναι που έρχεται μετά από την παιδική μας ζωή. Γινόμαστε ενήλικες, είναι τα πρώτα μας χρόνια, νεαροί, αυτό που λέμε βράζει το αίμα του. Αυτός που βράζει το αίμα του συνήθως έχει φτάσει σε αυτό το στάδιο, γιατί αυτή η μορφή λειτουργίας του μυαλού έχει να κάνει με την επίρρηψη ευθυνών. Εσύ φταίς. Άσπρο-μαύρο. Αυτό που λέω είναι σωστό. Ο λόγος που και οι έφηβοι πολλές φορές αντιδρούν με τέτοιο τρόπο στους γονείς τους έχει να κάνει με τον τρόπο που λειτουργεί το μυαλό, και είναι αυτός. Πολλές φορές, ακόμα και αν έχουμε προσπεράσει στάδια του μυαλού, γιατί είπαμε ξεκινάει σαν τον κύκλο του δέντρου, παιδική ηλικία, πάει στο δεύτερο, υπάρχει περίπτωση να γυρίσουμε εκεί πίσω. Πόσες φορές βρέθηκα με πελάτες ειδικά. Λάθος μου. Κάποιος πελάτης που θεωρώ ότι είναι παράλογος. Και φτάνω σε ένα σημείο να βλέπω αυτό το άσπρο-μαύρο και να νιώθω μέσα μου ότι πρέπει να τον τιμωρήσω για τη βλακεία, ας πούμε, που νιώθω ότι έκανε ή είπε. Είναι λάθος. Είναι λάθος. Το έχω μειώσει. Αλλά και εγώ είμαι άνθρωπος και δυστυχώς το μυαλό, ξέρετε, πάει από το mode 1 στο mode 4. Δεν υπήρξα τέλειος και ούτε φαντάζομαι ότι θα γίνει ποτέ τέλειος. Όταν γυρνάει το μυαλό μας εκεί, ένα δεύτερο είναι ότι δεν καταλαβαίνουμε τον άλλο. Η εμπάθεια, το empathy, αυτό που μας κάνει να ενωνόμαστε με τους ανθρώπους, με τα δίκτυα που έλεγε ο Πέτρος πριν, γιατί το δίκτυο πληροφοριών, εκτός από τα σύρματα, έχει να κάνει με τα μάτια, με το μυαλό, το να βλέπεις τον άλλο και να επικοινωνείς. Αυτό μας το κόβει όταν γυρνάμε σε αυτό το mode. Και επίσης δεν βλέπεις τα γκρι, γιατί όπως είπαμε αυτό είναι άσπρο-μαύρο, είναι ο έφηβος. Κοινωνικοποιημένο. Περνώντας τα χρόνια, αρχίζουμε να μπαίνουμε στην κοινωνία. Άλλο δύσκολο mode. Γιατί? Ακόμα και τώρα και εγώ βρίσκομαι σε πολλές τέτοιες περιπτώσεις. Παράδειγμα, το track που είχα όταν ανέβηκα επάνω, παρόλο που μιλάω πολλές φορές, πάντα έχω track όταν ανεβαίνω στη σκηνή. Βλέπουμε τον εαυτό μας και προσπαθούμε να είμαστε στα μάτια των άλλων αποδεκτοί. Ζούμε και πιστεύουμε για το εγώ μας αυτό που οι άλλοι μας δίνουν και όχι αυτό που πιστεύουμε εμείς για μας. Και αυτό το πράγμα έρχεται μέσα από τον τρόπο λειτουργίας του μυαλού που ονομάζεται κοινωνικοποιημένο. Να σας πω την αλήθεια, 32% του πληθυσμού του ενήλικου λειτουργεί εδώ. 10% ήταν το προηγούμενο. Ακόμα ενήλικα, έτσι. Αυτό είναι καλό, ο τρόπος λειτουργίας, όταν μιλάμε για πολιτική, όταν μιλάμε για θρησκεία. Εδώ λειτουργεί το μυαλό συνήθως. Και είναι η κόλλα για τις κοινωνίες. Να μάθουμε από τους άλλους, ακολουθούμε κανόνες, γιατί αυτό είναι που μας κάνει να ακολουθούμε κανόνες. Τώρα, το αν υπάρχει εσκεμμένος λόγος να μας κρατάνε σε αυτό το mode μυαλού, δεν το γνωρίζω. Πάντως, εγώ προσπαθώ να τα αλλάξω. Μαρία, είναι κάτι το οποίο το συζητούσαμε χθες. Προσκόλληση στην εμπειρία, όταν είσαι εκεί. Στο ρόλο, στην ιεραρχία. Οι άνθρωποι οι οποίοι βλέπουν ότι είναι έτσι και δεν μπορεί να αλλάξει, είναι κυρίως αυτό τον τρόπο.
Περνώντας το κοινωνικοποιημένο, πας στο self-authored. Είναι το αυτοελεγχόμενο μυαλό. Τι είναι εδώ? Εδώ πιστεύουμε ότι εμείς είμαστε οι συγγραφείς της ζωής μας. Έχουμε παγιώσει τόσο πολύ το ποιος είμαι, ο εαυτός μου, το εγώ μου. Έχω την εμπειρία, έχω δουλέψει. Έκανα και ένα πολύ ωραίο σχηματάκι με το Bentley. Θα το πάρω σπίτι μου, αυτό δεν υπάρχει περίπτωση. Μόνο που στην πραγματικότητα, αν το καλοσκεφτείτε, δεν νομίζω ότι η εμπειρία η δική μου είναι τόσο μεγάλη που θα μπορούσα μια ζωή από τώρα και στο εξής να ζήσω με αυτή. Και όχι μόνο αυτό, αλλά αν βάλω στεγανά γύρω-γύρω από το μυαλό μου, τότε στην πραγματικότητα είναι σαν να προσπαθώ να γράψω το βιβλίο της ιστορίας μόνος μου. Αλλά θα σας θυμίσω δύο πράγματα. Το ένα από αυτά είναι ένα τραγουδάκι. Ένα που λέει «When I was just a little girl, I asked my mother what I will be. Will I be pretty? Will I be rich? And this is what she said to me. Que sera, sera. Whatever will be. The future is not ours to see. Que sera, sera». Αυτό για μένα είναι η μεγαλύτερη, να το πω, απόδειξη ότι αυτό το αυτοελεγχόμενο μυαλό δεν είναι η λύση. Δεν ελέγχουμε τον εαυτό μας, ούτε το μέλλον μας, ούτε μπορούμε να γράψουμε με την πένα το δικό μας βιβλίο. Στην πραγματικότητα πρέπει να αφήσουμε τη ζωή να γράψει και αυτή κομμάτι για μας, να είμαστε το αντικείμενο του βιβλίου. 48% του πληθυσμού είναι εδώ. Πληθυσμού, ενηλίκων. Και μιλάμε τώρα για στελέχη. Υπάρχει ενδιαφέρον για τις απόψεις των άλλων. Όταν υπάρχει όμως σύγκρουση, δεν είναι περισσότερο κάτι που μπορεί να μας οδηγήσει σε επόμενο βήμα. Το βλέπουμε σαν μια σειρά αποφάσεων που πρέπει να πάρουμε, να διαπραγματευτούμε και όχι κάτι το οποίο θα πρέπει να μας οδηγήσει σε έναν άλλο τρόπο σκέψης, αν είμαστε κολλημένοι σε αυτό. Θα έχουμε χρόνο αύριο στα workshops. Το τελευταίο που υπάρχει βιβλιογραφικά, μπορεί να υπάρχει και επόμενο, έτσι, μην φανταστείτε τελειώνει εδώ μέχρι τώρα, αυτομετασχηματιζόμενο, self-transforming. Το καταλαβαίνουμε πλέον. Και αφήνουμε τον εαυτό μας ελεύθερο. Δεν είναι οι ιεραρχίες αυτές που κάνουν τα πράγματα να συμβαίνουν, ούτε οι οργανωτικές δομές, ούτε οι διαδικασίες. Εδώ αρχίζεις πλέον να αφήνεις τον εαυτό σου ανοιχτό ακόμα και στα λάθη. Γιατί το προηγούμενο, στην πραγματικότητα, επειδή θεωρείς ότι ξέρεις, δεν δικαιολογείς τίποτα. Όταν δεν δικαιολογείς λάθη, καινοτομία δεν έρχεται. Αυτό το αυτομετασχηματιζόμενο μυαλό αφήνει το open end στο τέλος, γιατί κάθε μέρα μπορώ να γίνουμε και κάτι διαφορετικό. Και είναι ό,τι πιο σημαντικό υπάρχει. Και μην ξεχνάτε ότι η ζωή δεν έχει πρόβες και δεν τελειοποιείται. Όταν το έχεις αυτό στο μυαλό σου, τότε δέχεσαι πολλά. Και δέχεσαι ότι δεν υπάρχει λόγος να με συμπαθείτε. Μπορείτε και να με αντιπαθείτε, αν θέλετε. Και ούτε έχω κανένα λόγο να αποδείξω ότι είμαι αυτός που είμαι σε εσάς. Να το αποδείξω, δηλαδή να ζω γι' αυτό. Ναι, έχω κομμάτι κοινωνικοποιημένου τρόπου σκέψης, αλλά στο επίπεδο αυτό που ζω μέσα σε μια κοινωνία. Δεν θα αλλάξει όμως τον τρόπο που ζω εγώ και δεν θα αλλάξει τις απόψεις μου. Έτσι. Πώς μεγαλώνει κανένας? Γιατί πιστεύω αυτά που πιστεύω? Το να δω το βαθύτερο νόημα του. Ναι. Θα το πάμε λίγο πιο γρήγορα, για να μην καθυστερήσουμε και το Λεωνίδα, γιατί το πρόγραμμα τρέχει. Γιατί πιστεύω αυτό που πιστεύω? Πού μπορεί να κάνω λάθος? Πολλές φορές δεν δεχόμαστε καν ότι είμαστε λάθος. Είναι αυτό η παγίδα του μυαλού που λέγαμε, η ορθότητα, το να είμαι σωστός, να μην θεωρώ ότι κάτι μπορεί να γίνει λάθος. Να δεις μια άλλη οπτική του κόσμου. Να αφήσεις τον εαυτό σου ελεύθερο για να δεις πώς μπορεί να είναι τα πράγματα διαφορετικά από αυτό που πιστεύω εγώ. Και το ποιος θέλω να είμαι συνέχεια, όχι με την έννοια ποιο είναι το βήμα της καριέρας που θα κάνω. Ναι, πολύ ωραία να βρω μια θέση CEO, ειδικά τώρα που είμαι Ελλάδα, Τάσο, δεν ξέρω αν με ακούς. Αλλά δεν είναι αυτή η ερώτηση. Όχι τι θέλω να γίνω. Ποιος θέλω να είμαι. Και σε τελευταία ανάλυση, αυτό που έχει σημασία τελικά είναι αυτό που λέγαμε πριν, η ταπεινοφροσύνη. Το να είσαι ταπεινός είναι μεγάλη ιστορία, γιατί αφήνει το μυαλό σου ελεύθερο σε πολλά πράγματα και πολλές ιδέες. Και το να είναι ανοιχτό το μυαλό βοηθάει στο να οδηγήσει στην καινοτομία. Θα σταματήσω με τους δύο top υποκινητές της συμπεριφοράς. Υπάρχουν πολλά μοντέλα, υπάρχουν διαφάνειες, τις οποίες κάποια στιγμή στο workshop θα τις μελετήσουμε αύριο.
είναι αυτά τα δύο. Οι ισχυροί ηγέτες που ενθαρρύνουν και προστατεύουν την καινοτομία, γιατί χωρίς έναν ηγέτη που προστατεύει την καινοτομία, τίποτα δεν προχωράει. Και τα ανώτατα στελέχη, πέρα από τον ισχυρό ηγέτη, οι οποίοι μπορεί να είναι τα γκρουπ των ομάδων, οι ηγέτες των γκρουπ, οι οποίοι βρίσκονται μέσα στην εταιρεία, οι οποίοι στην πραγματικότητα πρέπει να μπορούν να ενεργούν και να διαχειρίζονται την καινοτομία. Τα βήματα λοιπόν, η καινοτομία πρέπει να μπει στην ατζέντα. Ο τύπος της καινοτομίας πρέπει να είναι ξεκάθαρος και πρέπει να είναι συνδεδεμένος με τους στρατηγικούς στόχους. Μόνο έτσι μπορεί να είναι αντικείμενο της ατζέντας. Πέτρο, έλεγες πριν ότι δεν είναι μετρήσιμο, δεν βελτιώνεται. Δεν μπορείς να έχεις καινοτομία εάν δεν έχεις συστήματα μέτρησης και στόχους απόδοσης. Θα μου πείτε πώς. Υπάρχουν εταιρείες, ένα απλό θα σας πω. Υπάρχουν εταιρείες οι οποίες λένε θέλουμε το 30% του τζίρου να προέρχεται από προϊόντα τα οποία έχουν βγει τα τελευταία 2 χρόνια. Ή από αυτό που στοχεύεις μετά την δημιουργικότητα προχωρώντας στην καινοτομία, αυτό το αποτέλεσμα, το συγκεκριμένο, το οποίο θα το έχουμε καθορίσει το ποιο είναι, να μπορέσουμε να το εντάξουμε με έναν τρόπο μέσα στα συστήματα μέτρησής μας, για να μπορούμε να το ελέγχουμε. Καλύτερη χρήση του ταλέντου για καινοτομία, γιατί ένα από τα θέματα που υπάρχει είναι ότι οι μεγάλοι διευθυντές πιστεύουν ότι δεν έχουμε κουλτούρα και δεν έχουμε ταλέντα. Δεν τα έχω. Τα στελέχη, ξέρετε τι πιστεύουν? Ότι δεν υπάρχει κουλτούρα και ότι υπάρχουν ταλέντα. Το πρόβλημα είναι ότι όταν δεν υπάρχει ανοχή στο ρίσκο, ανοχή στο σφάλμα, το λάθος, όταν δεν γίνεται επαναλαμβανόμενα στο ίδιο θέμα, είναι όχι μόνο αποδεκτό, είναι ένα μάθημα. Οι εταιρείες πληρώνουν καθηγητές για να κάνουν μαθήματα. Αυτά τα μαθήματα μπορεί να τα πάρεις και μέσα από τα λάθη. Κοστίζουν και οι καθηγητές και τα μαθήματα, κοστίζουν και τα λάθη. Ναι. Αλλά όταν έχει συστήματα μέτρησης και περιέχεται μέσα στον προϋπολογισμό σας, να το πω έτσι, το λάθος που μπορεί να συμβεί, το οποίο θα έχει financial impact στα αποτελέσματά σας, είναι κάτι το οποίο μπορείτε να το χειριστείτε. Και στη τελευταία ανάλυση οι άνθρωποι θα μάθουν από αυτό. Το πιο σημαντικό. Κουλτούρα. Πέτρο, το ανέφερες και εσύ πριν. Η κουλτούρα είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα μέσα σε μια επιχείρηση. Και υπάρχουν συγκεκριμένα βήματα που κάποιος πρέπει να κάνει για να στηθεί αυτή η κουλτούρα με τέτοιο τρόπο, ώστε να μπορέσει το προσωπικό της εταιρείας να βγάλει τον καλύτερο εαυτό από μέσα του. Γιατί πιστέψτε με, υπάρχουν άνθρωποι που έχουν ιδέες και δεν θα πάνε ποτέ να τις πούν στον διευθυντή τους, γιατί δεν τον εμπιστεύονται. Γιατί και ο διευθυντής μπορεί να είναι τόσο δεμένος με τους βραχυπρόθεσμους στόχους που υπάρχουν, που τελικά να μην τον πάει να κάνει βήμα. Και όχι μόνο αυτό, μέσα από το φόβο της ταυτότητάς του και της ύπαρξής του μέσα στον οργανισμό που δουλεύει, να φτάσει σε ένα σημείο να μην προστατεύσει καν τον άνθρωπο που ήρθε με την ιδέα της συγκεκριμένη. Και αυτό το πράγμα οι υπάλληλοι το καταλαβαίνουν. Είναι πολύ σημαντικό, λοιπόν, να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε με τον καλύτερο τρόπο το ταλέντο που υπάρχει, γιατί σίγουρα υπάρχει μέσα στις επιχειρήσεις και να σας πω την αλήθεια, είμαι περήφανος. Δεν είμαι ούτε ρατσιστής ούτε τίποτα. Απλά νιώθω περήφανος σαν Έλληνας, γιατί έχω ζήσει πολλά χρόνια στο εξωτερικό. Και νιώθω ότι οι πρόγονοί μας έδωσαν πάρα πολλούς λόγους, όπως θα αναπτύξει και ο αγαπημένος μου Πίτερ μετά για τον Αριστοτέλη, Πλάτωνας, ο Αριστοτέλης, ο Σοκράτης. Έδωσαν πάρα πολλά στοιχεία τα οποία υπάρχουν μέσα σε όλες αυτές τις θεωρίες σήμερα. Άρα πρέπει να θεωρούμαστε ότι έχουμε πάρει μια τέτοια κληρονομιά από τους δικούς μας ανθρώπους που θα έπρεπε να την εκμεταλλευτούμε με τον καλύτερο τρόπο και να κάνουμε τέτοια βήματα μπροστά που να λύσουμε θέματα δικά μας καθημερινά, όχι να γίνουμε οι καλύτεροι του κόσμου, δεν μας ενδιαφέρει αυτό, που θα μας οδηγήσουν σε μια μεγαλύτερη ευημερία, σε έναν καλύτερο παράδεισο, ας το πω έτσι, στον κόσμο που είναι γύρω μας. Γιατί η Ελλάδα, να σας πω την αλήθεια, για μένα είναι ένας παράδεισος. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο. Θα πούμε αρκετά περισσότερα αύριο. Και στο πάνελ μετά, αν έχετε κάποιες ερωτήσεις, πολύ ευχαρίστως να τις απαντήσω. Ευχαριστώ.